Η αβεβαιότητα καλά κρατεί στο Παναθηναϊκό που εκπέμπει SOS. Ο Γιάννης Αλαφούζος δεν πήγε στο περιβόητο ραντεβού με τον Μαρίνο Ζουνίδη. Αντί αυτού παρουσιάστηκαν οι Χρήστος Παναγόπουλος, Αγισίλας του Μασάτος και ο πρόεδρος της Παναθηναϊκής Συμμαχίας και υπεύθυνος αγώνων Σπύρος Βλάχος. Οι τρεις άντρες ενημέρωσαν τον προπονητή του Τριφυλλιού για τις αποφάσεις του Mr. Sky, αποφάσεις που έχουν να κάνουν με παύση πληρωμών και το κίνδυνο του ευρωπαϊκού αποκλεισμού από την UEFA. Πολύ απλά, ο Γιάννης Αλαφούζος διακόπτει την χρηματοδότηση στην ομάδα, που σημαίνει πρώτον ότι δεν πρόκειται να διευθετηθούν οι οικονομικές εκκρεμότητες που υπάρχουν εν ώψη του ελέγχου της UEFA και του Financial Control Panel που πρέπει να τακτοποιηθούν ως το Σάββατο στις 30 Σεπτεμβρίου. Κοινώς η UEFA θα βγάλει κίτρινη κάρτα και παράλληλα αυστηρή προειδοποίηση προς τους πράσινους εν ώψη των επόμενων ελέγχων, προετοιμάζοντάς τους για οριστική αποβολή από τα κύπελα Ευρώπης για 1-3 χρόνια. Δεύτερον, δεν προβλέπεται να πληρωθούν οι δόσεις των συμβολέων και ομάδων που είναι προγραμματισμένο να γίνουν στο τέλος Οκτωβρίου. Έτσι, η αβεβαιότητα πολλαπλασιάζεται και από τα τέλη Οκτωβρίου αρχίζει η παύση πληρωμών. Από τους ποδοσφαιριστές θα ζητηθεί να βάλουν πλάτη και πλέον ορατός είναι ο κίνδυνος προσφυγών, χάνοντας οι πράσινοι τη δυνατότητα της πώλησης βασικών τους ποδοσφαιριστών. Το μέλλον της ομάδας είναι δυσίωνο και ουδής γνωρίζει τι μέλη γενέστε. Ο Μαρίνος Ζουνίδης φέρεται πάντως διατεθειμένος να μείνει και να παλέψει μέχρι τέλους και δεν αποκλείεται να εξηγήσει ο ίδιος στον κόσμο τις πολύ δύσκολες συνθήκες. Τη σκυτάλη από εδώ και πέρα λαμβάνει η Επιτροπή Σωτηρίας, η οποία θα αποτελείται από παλέμαχους ποδοσφαιριστές που θα ορίσει ο Βασίλης Κωνσταντίνου. Το πλάνο σίγουρα περιλαμβάνει περικοπές και πωλήσεις ποδοσφαιριστών για να πληρωθούν οι όποιες ληξιπρόθεσμες οφειλές.